Unboxers, Κώστας Ιωαννίδης εδώ. Για τους Trollboxholics έχουμε σήμερα ένα υπέροχο unbox. Τα συλλεκτικά αυτά φθινοπότηρα της After Dinner Time. Μπρομόλι Ρόκο, υπέροχο σετάκι, συλλεκτικό κομμάτι έχουμε μόνο εμείς. Χαιρετίσματα να δώσουμε στον κάμεραμάν μας τον Φράγκο Γκούζη. Γεια σου Κώστα. Γεια σου Φράγκο. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε το unbox, παιδιά. Να πω ότι τα ποτήρια αυτά είναι κατασκευασμένα από Gorilla Glass 3 γυαλί. Που σημαίνει ότι δεν σπάνε εύκολα. Προσοχή, σιγά σιγά, είναι πολύ πολύτιμα. Είμαστε εδώ, το πρώτο ποτήρι. Δείτε τι υπέροχο design. Υπέροχο, το βλέπετε. Το set αποτελείται από 6 κομμάτια. Θα βγάλω προσεκτικά. Μπορώ να πω στην αγορά, δεν κυκλοφορούν πάρα πολλά αυτά τα κομμάτια. Και θα γίνεται στο τέλος giveaway το ποτήρι που έχουμε αυτόν. 6 ποτήρια θα γίνουν δώρο σε 6 άτομα συλλεκτικά. Βλέπετε το κουτί τι λέει. 5,7 made in Italy, ιταλικά, αυθεντικά. Δικά μας ποτήρια, υπέροχα προϊόντα. Κάντε subscribe στο κανάλι μας για να τα κερδίσετε. Σας ευχαριστώ πολύ.